Άλλη περίπτωση πελάτη τώρα αυτή. Έχουμε έναν πελάτη ο οποίος μας λέει: παιδιά, θέλω να βάλω στο κεραμίδι, αλλά η σκεπή μου δεν είναι καλή, είναι παλιά. Την είχαμε φτιάξει όπως. Καταρχήν, για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, δεν χρειάζεται να βάλουμε το φωτοβολταϊκό στο κεραμίδι. Το κεραμίδι αναπτύχθηκε κάποτε, αλλά δεν είναι καλή μέθοδος. Και ο λόγος είναι ότι το κεραμίδι είναι δύσκολο στη διαχείρισή του. Σκεφτείτε μόνο μια απλή βλάβη. Για να μπορέσουμε να αλλάξουμε ένα πάνελ, δεν μπορούμε να πάμε από κάτω. Πρέπει να βγάλουμε όλο το πάνελ από την κεραμιδοσκεπή, που αν πατήσουμε θα σπάσουμε και κεραμίδια, και μετά να το αντικαταστήσουμε. Συν του ότι δεν είναι και εύκολο να διαπιστώσουμε που βρίσκεται το πρόβλημα πάντα. Γι' αυτό εμείς αυτό που προτείνουμε είναι οι χώροι που εγκαθίσταται το φωτοβολταϊκό σταθμός είναι είτε επί γης, είτε να κλείσουμε κάποιον ανοιχτό χώρο. Παράδειγμα, πελάτη ήθελε να κλείσει το πάρκινγκ του αυτοκινήτου του. Πολύ ωραία. Έτσι όπως είχε λοιπόν ένα πι, τοποθετήσαμε από πάνω μία σκεπή, η οποία ήταν ένας φωτοβολταϊκός σταθμός, ο οποίος παρήγαγε ρεύμα για το σπίτι του. Τόσο απλά, επισκευάζεται εύκολα, διορθώνεται επί τόπου το πρόβλημα. Και δεν χρειάζεται να κάνουμε ακροβασίες για να μπορέσουμε να λύσουμε μικρά προβληματάκια. Μπείτε λοιπόν στο link στην περιγραφή και δείτε πώς θα λύσουμε το πρόβλημα και στη δική σας περίπτωση.